λαϊκή συσπήρωση το έχει αποδείξει στην πράξη με τη δράση της στην καθημερινή τόσα χρόνια ότι είναι η φωνή των εργαζομένων, των φτωχών λαϊκών στρωμάτων. Το δίλημμα, τα κέρδη τους ή οι ζωές μας, το έχουμε απαντήσει καθαρά και επελέγουμε τις ζωές μας και αυτό διαπερνά όλες μας τις δράσεις, την παρουσία μας, τις θέσεις μας. Σήμερα από αυτό το βήμα θέλουμε να παρουσιάσουμε τις βασικές μας προτεραιότητες, τις διεκδικήσεις και τις προτάσεις μας που καμιά σχέση δεν έχουν με τις ωραίες γκλαμουράτες κατά τα άλλα, αλλά αόριστες υποσχέσεις χωρίς αντίκρισμα που έχουν τα πανάκριβα φυλάδια των άλλων συνδυασμών. Απευθυνόμαστε στο λαό της Θέρμης και θέτουμε το εξής δίλημμα. Θα ανεχτούμε για άλλα 5 χρόνια μια διοίκηση που δεν θα διεκδικεί από τον κρατικό προϋπολογισμό τα έσοδα που δικαιούται και έχει ανάγκη ο Δήμος. Θα ανεχτούμε την απόλυτη αδράνεια τόσα χρόνια στον τομέα της σχολικής στέγης ή θα στηρίξουμε τη λαϊκή συσπήρωση που μαζί με τους γονείς και τους μαθητές θα παλέψει για να υλοποιηθεί ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα αναβάθμισης της σχολικής στέγης. Θα ανεχτούμε την κοροϊδία στις παιδικές χαρές που από τον Οκτώβρη του 2016 ακόμα να φτιαχτούν ή θα δυναμώσουμε τη λαϊκή συσπήρωση για να παλέψει μαζί με το λαό και να βάλει σε εφαρμογή την άμεση δημιουργία, εξοπλισμό και πιστοποίηση των παιδικών χαρών σε όλους τους οικισμούς, για να μην μεγαλώσουν κι άλλες γενιές παιδιών χωρίς κούνια. Θα συνεχίσουμε να αποδεχόμαστε τον αποκλεισμό και την απαξίωση των ατόμων με αναπηρία ή θα στηρίξουμε τη λαϊκή συσπήρωση για να δημιουργηθούν όλες οι υποδομές και να ληφθούν όλα τα απαραίτητα μέτρα για την ομαλή πρόσβαση και την ισότιμη ένταξή τους σε όλες τις πλευρές της κοινωνικής ζωής στο Δήμο Θέρμης. Θα αρκούμαστε στη διατύπωση ότι το κέντρο υγείας δεν είναι στην αρμοδιότητά μας ή, όπως λέει η παράταξη του ΣΥΡΙΖΑ, θα έχουμε ως στόχο να δυναμώσει στο Δήμο Θέρμης ο ιατρικός τουρισμός, όπως λέει, για να έρχονται, λέει, οι τουρίστες να αφήνουν τα λεφτά τους στους κλινικάρχες και εμείς να κυνηγάμε τα ψίχουλα για τα τσιγάρα που θα αγοράζουν. Ή θα παλέψουμε με δυνατή λαϊκή συσπήρωση για να ενισχυθεί το κέντρο υγείας, για να έχουν όλα τα χωριά γιατρό κάθε μέρα και όχι μια φορά τη βδομάδα όπως συμβαίνει σήμερα. Θα συνεχίσουμε με την ίδια φορολογική πολιτική που χαρατσώνει το λαό, με τα δημοτικά τέλη, με την πολιτική που θέλει τους γονείς να βάζουν βαθιά το χέρι στην τσέπη για να στείλουν το παιδί τους στον παιδικό σταθμό, με την ίδια πολιτική που θέλει τους γονείς να πληρώνουν ακριβά την όποια συμμετοχή του παιδιού τους στον αθλητισμό και τον πολιτισμό, ή θα δυναμώσουμε τη φωνή της λαϊκής συσπήρωσης που παλεύει, ιεραρχεί και βάζει σε προτεραιότητα τη δυνατότητα των πολλών να συμμετέχουν σε αυτά τα αγαθά. Θα κάνουμε το σταυρό μας να μην γίνει σεισμός ή θα προχωρήσουμε σε αντισεισμικό έλεγχο και αναβάθμιση της αντισεισμικής προστασίας όλων των υφιστάμενων σχολικών και δημοτικών κτίριων που έχουν κατασκευαστεί με παλιότερους κανονισμούς και προδιαγραφές.
ατιμόρυτους περιφέρεια και δήμο για την ταλαιπωρία 3,5 χρόνων των κατοίκων του Τριλόφου και του Πλαγιαρίου, ή θα δυναμώσουμε τη λαϊκή συσπήρωση για να ολοκληρωθεί άμεσα η γέφυρα και για να μην έχουμε ξανά τις ίδιες καθυστερήσεις σε μια επόμενη φάση. Θα περάσουν άλλα 50 χρόνια για να συζητάμε για την απαραίτητη αντιπλημμυρική προστασία. Θα συνεχίσουν και άλλα 50 χρόνια οι κάτοικοι των Βασιλικών να μπαίνουν στο χωριό τους από το ποτάμι, όπως και οι κάτοικοι των Ταγαράδων, ή θα δυναμώσουμε τη λαϊκή συσπήρωση που θα απαιτήσει μαζί με το λαό να προχωρήσουν τα αναγκαία έργα, όπως η αναγκαία αντιπλημμυρική περιμετρική τάφρος, η γέφυρα στα Σφαγεία, στα Βασιλικά, η Ιρλανδική διάβαση στο δρόμο Θέρμης Ταγαράδων. Θα ανεχτούμε για πολλά χρόνια ακόμα τις καθημερινές διακοπές στα Βασιλικά, στους Ταγαράδες, στο Τριάδι και σε άλλα χωριά, ακριβώς γιατί υπάρχει ένα δίκτυο απαρχαιωμένο και σε μεγάλο του κομμάτι με αμίαντο που γεννά ζητήματα υγείας, ή θα δυναμώσουμε τη λαϊκή συσπήρωση που παλεύει σταθερά για να μπουν σε προτεραιότητα τα αναγκαία έργα υποδομής. Θα μείνουμε στις ευχές, μη τυχόν και το δάσος γύρω μας πάρει φωτιά, ή θα παλέψουμε όπως προτείνει η λαϊκή συσπήρωση και το Κομμουνιστικό Κόμμα με απανωτές παρεμβάσεις στη Βουλή για την ανάγκη δημιουργίας πυροσβεστικού σταθμού στη Θέρμη. Θα ανεχτούμε για πολλά χρόνια ακόμα η πλειοψηφία των εργαζομένων στους Δήμους και στις δομές τους να είναι συμβασιούχοι, να δουλεύουν με 8 μήνα, με δίμηνα, 3ωρα ή 4ωρα όπως προτείνει η παράταξη του ΣΥΡΙΖ για τις σχολικές καθαρίστριες, λέει, για να μην είναι 3ωρα, ή θα παλέψουμε για να έχουμε μόνιμη και σταθερή δουλειά και για να καλυφθούν οι τεράστιες ανάγκες σε προσωπικό που έχει ο Δήμος. Θα ενισχύσουμε για άλλη μια φορά την πολιτική που αφήνει τις αθλητικές υποδομές στις ανάγκες της προηγούμενης 20ετίας, ή θα βάλουμε μπροστά τις σύγχρονες ανάγκες. Θα συνεχίσουμε λοιπόν σε αυτό το δρόμο ή θα βάλουμε μπροστά τις ανάγκες μας. Για να βελτιωθεί η οδική ασφάλεια, για να μην μετράμε όπως μετρήσαμε την προηγούμενη εβδομάδα κι άλλα θύματα σε δρόμους σκοτώστρες. Να βάλουμε μπροστά τις ανάγκες ενός ατόμου με αναπηρία, ενός υπερήλικα και μιας μανούλας με παιδί που δεν μπορεί να κυκλοφορήσει με το καρότσι γιατί δεν υπάρχουν πεζοδρόμια. Αυτό για μας είναι πρώτη προτεραιότητα. Είναι η ώρα η οργή και η αγανάκτησή μας να γίνουν δύναμη. Στις 8 του Οκτώβρη οι δημοτικοί και οι τοπικοί σύμβουλοι της λαϊκής συσπήρωσης να είναι και θα είναι πολύ περισσότεροι. Με τη νίκη λοιπόν δυνατά τις επόμενες μέρες τα κόκκινα γαρίφαλα να πλημμυρίσουν τις κάλπες.